δεκάρια. Garage episode. Μια πολύ λογική απορία που έχει κάποιος είναι αν, αφού αποφάσισε να πάρει ζώντες 368, είναι μια καλή ιδέα να πάρει το K368 ή το Z368. Αυτή είναι μια κατάσταση που, να σας πω την αλήθεια, δεν είναι σοβαρή απορία. Είναι αρκετές οι διαφορές και ας δούμε τα δύο μηχανάκια σε αυτό το βίντεο. You wanna do, give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot. I wanna get low, wanna get low. I wanna go downstairs, kissing your feet and you make me crazy. Ο εξοπλισμός αυτής της μοτοσικλέτας σκούτερ είναι πραγματικά εξωπραγματικός. Είναι μία από τις πλέον εξοπλισμένες μοτοσικλέτες στην ελληνική αγορά σήμερα, ανεξάρτητα του πόσο κοστίζει. Αν ξεκινήσω από πίσω, θα δούμε τα εξής πράγματα. Έχω χειρολαβές για τον συνεπιβάτη και έχω δύο κάμερες, μία μπροστά και μία πίσω, οι οποίες είναι 1080 και υπάρχει αποθηκευτικός χώρος 128 GB μέσα στη μοτοσικλέτα. Κάτω από τη σέλα υπάρχει απίθμενος χώρος όπου χωράει δύο full face κράνη και αρκετά ακόμα πράγματα. Αν σας ζορίσει λίγο το full face σας στο μπροστά κομμάτι, μετακομίστε τη βίδα του αμορτισέρ λίγο πιο μπροστά. Ναι, είναι υδραυλικό, έχει μέσα και USB port, έχει και φωτάκι. Είναι από τους καλύτερους κουβάδες που υπάρχουν στην ελληνική αγορά. Τα αμορτισέρ είναι ρυθμιζόμενα και υπάρχουν δύο πατητήρες. Ο ένας πατητήρας είναι για τον συνεπιβάτη και ο άλλος είναι αν θες να οδηγήσεις το χώμα όρθιος, γιατί προφανώς δεν μπορείς να οδηγήσεις τόσο μπροστά και πατώντας εδώ πέρα. Υπάρχουν κάγκελα γύρω από τη μοτοσικλέτα που την προστατεύουν και εξτρά προστασία στα κάγκελα. Υπάρχουν αυτά εδώ πέρα τα τακάκια, τα οποία γλιτώνουν από πολλά το μηχανάκι. Υπάρχουν χούφτες, οι οποίες γλιτώνουν και κρύο, γλιτώνουν και χέρια. Το τιμόνι είναι απολύτως ρυθμιζόμενο όπως σε οποιαδήποτε μοτοσικλέτα και οι διακόπτες είναι τουλάχιστον φαντεζή. Είναι ακριβή, ποιοτική, ειδικά το βράδυ είναι απίστευτη και θα τους χαρακτήριζα έτσι πολύ απλά φαντεζή. Η ταμπλέτα είναι 8 ιντσών, έχει όλα τα σύγχρονα καλούδια, δηλαδή συνδέεται με το κινητό, η Γεωργία χτυπάει, σε παίρνει τηλέφωνο, μην το σηκώσεις κλπ. Κάνει και τέτοια κόλπα. Βλέπει τη θερμοκρασία έξω, τη θερμοκρασία της μοτοσικλέτας, την πίεση των ελαστικών. Έχει δύο προγράμματα, το Tourist και το Sport που είναι πιο γρήγορο, που αλλάζουν από εδώ. Έχει Cruise Control που ρυθμίζεται από εδώ πέρα. Όλες οι λειτουργίες της θερμαινόμενης σέλας του συνεπιβάτη και του συνοδηγού και του οδηγού, αλλά και των θερμαινόμενων grip που ρυθμίζουμε και το level της θερμοκρασίας που θέλουμε, γίνονται εδώ από το κεντρικό μενού. Γενικότερα είναι πάρα πολύ εντυπωσιακή και απλή. Δηλαδή δεν είναι κάτι φοβερό στη λειτουργία και όλα γίνονται από ένα joystick που υπάρχει εδώ πέρα, εκτός όπως είπα τα προγράμματα που είναι εδώ. Υπάρχουν άλλα επίσης USB port εδώ πέρα. Η ζελατίνη ανεβαίνει εύκολα πάνω κάτω με το χέρι, απλά πράγματα, και επίσης εδώ πέρα έχουμε γαντζάκι.
κλείνει το γαντζάκι, βγαίνει το γαντζάκι, πολύ βασικό κομμάτι για ένα σκούτερ. Λοιπόν, έχουμε και προβολής στο πλάι στα κάγκελα, οι οποίοι αυτοί δεν ανάβουν από το κεντρικό μενού αλλά από κουμπάκι που υπάρχει εδώ πέρα. Υπάρχει και χειρόφρενο σε περίπτωση που θέλετε η μοτοσικλέτα να μην κατρακυλήσει και να πάρει την κατηφόρα, και φυσικά το εξαιρετικό πυρούνι μπροστά που είναι πλήρως ρυθμιζόμενο 41. Τα φώτα είναι εντυπωσιακά, τα κόλπα που κάνουν όταν ανοίγει το μηχανάκι που πηγαίνουν πάνω κάτω, τα φώτα εδώ πέρα στο πλάι έχουν πάρα πολύ πλάκα. Γενικότερα είναι ένα μηχανάκι το οποίο είναι πάρα πολύ καλά εξοπλισμένο. Ηλεκτρικά ανοίγει η τάπα, εδώ υπάρχει ένα ντουλαπάκι εξτρά το οποίο ανοίγει μηχανικά από εδώ, έχει και αυτό USB port μέσα και έχει και, είναι και πώς το λένε, βάζει και αρκετά πράγματα μέσα. Λοιπόν, πρόκειται λοιπόν για μια μοτοσικλέτα η οποία είναι αρτιότατα εξοπλισμένη. Είναι μια μοτοσικλέτα που έχει φυσικά traction control και ABS 2 καναλιών όπως προβλέπεται από την νομοθεσία, αλλά έχει και cruise control το οποίο σετάρεται από εδώ πέρα κατά τη διάρκεια της κίνησής σας. Είναι μια μοτοσικλέτα η οποία έχει ζάντες οι οποίες είναι 17 και 14, έτσι, με ακτίνα. Εξωτερική ακτίνα, είναι δηλαδή τούμπλες τα ελαστικά, είναι κάπως χωματερά τα ελαστικά, δεν είναι πλήρως χωματερά, και από πίσω υπάρχει από κάτω υπάρχει μια καρίνα πλαστική για να προστατεύει την μοτοσικλέτα. Μπροστά την πέδηση αναλαμβάνει ένα G1 φρένο τετραπίστονο με ένα 49 ανάποδο και πίσω ένας απλός δίσκος. Τα φρένα είναι εξαιρετικά και γενικότερα traction control και φρένα ρυθμίζονται, μάλλον απενεργοποιούνται κομμάτι από το ρολόι όταν θέλεις να πας στα χώματα. Δηλαδή υπάρχει αυτή η πρόβλεψη στη μοτοσικλέτα. Εν συνεχεία η μοτοσικλέτα έχει ένα μοτέρ το οποίο είναι 368 κυβικά, είναι 4 χρόνων φυσικά, είναι αερόψυχτο, για όνομα του Θεού τι λέω, είναι υδρόψυχτο και ελαιόψυχτο, έχει δηλαδή δύο ψυγεία, παράγει 39 άλογα στις 7.500 στροφές και 49.500-6.000 στροφές που βρίσκω καταπληκτικό το νούμερο. Παρά το ότι βλέπετε εδώ πέρα, το μηχανάκι συντηρείται χαμηλά σε βάρος και είναι στα 197 κιλά πλήρες υγρών. Εντυπωσιακό πλήρες υγρών αυτό το μηχανάκι στα 197 κιλά. Λοιπόν, στην συνέχεια να σημειώσουμε ότι επισήμως η κατανάλωση κυμαίνεται στα 3,5 λίτρα τα 100 χιλιόμετρα. Εγώ να σας πω ανεπισήμως, που είναι δικό μου το μηχανάκι, δεν νομίζω να δω ποτέ αυτή την κατανάλωση. Τώρα βλέπω 4 και πιστεύω ότι όταν θα στρωθεί καλά, δηλαδή μετά από 3-4 χιλιόμετρα, θα δω τα 4, 3,9, 4,1. Υποθέτω, δεν είμαι και σίγουρος, αυτό είναι μια εικασία, μια μελλοντολογία. Να πούμε έτσι σαν μια μικρή λεπτομέρεια ότι το μηχανάκι έχει και αλουμινένια πατάκια, έτσι, ώστε το κάνει λίγο πιο περιπετειώδες, και γενικότερα το μοτέρ αλλά και τα φρένα θα ικανοποιήσουν τους πιο αυστηρούς αναβάτες. Είναι ένα μηχανάκι αυστηρά καλό σε κάθε περίπτωση. Το πρόβλημά μας δεν είναι αν έχει κάτι στραβό το μηχανάκι όπως είναι, αλλά αν θα δούμε κάτι στραβό από το μηχανάκι σε κάποια χρόνια. Λίγα βέβαια, γιατί δεν θεωρώ ότι τα μηχανάκια είναι και για πάντα, αλλά να περάσει ο χρόνος. Πάμε να δούμε τώρα και τις διαφορές από το προηγούμενο μοντέλο. Έχει πολλές διαφορές, δεν είναι όλες υπέρ αυτού, είναι κάποιες και υπέρ του προηγουμένου μοντέλου, αλλά κάποιες είναι ασήμαντες διαφορές, κάποιες είναι σοβαρές διαφορές. Ας δούμε τα τρία πράγματα τα οποία βλέπει πολύ γρήγορα κάποιος απλά βλέποντας τη μοτοσικλέτα. Πρώτα απ' όλα, και υπέρ αυτού του μοντέλου έχουμε διαφορετική εξάτμιση που είναι κατά τη γνώμη μου ωραιότερη, αλλά σίγουρα είναι ελαφρύτερη και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεύτερον, βλέπω ότι τα αμορτισέρ πίσω, αν και καλά, έχουν υποβαθμιστεί. Δεν είναι τα τόσο καλά αμορτισέρ που είχε το προηγούμενο μοντέλο. Τρίτον,
Άλλη μία υποβάθμιση σε αυτό το μοντέλο είναι η ποδιά από κάτω από το μηχανάκι μας, που δεν είναι πλέον αλουμινένια όπως το προηγούμενο μοντέλο, αλλά πλαστική. Βέβαια θα μπορεί κάποιος να πάρει την αλουμινένια και να τη βάλει πάνω, αλλά δεν έχει καμιά σημασία, μιλάμε για τα μηχανάκια όπως τα αγοράζουμε. Τέταρτο σημείο, το οποίο από τα οφθαλμοφανή σημεία, το οποίο είναι και αυτό προφανές και είναι υπέρ αυτού του μοντέλου, είναι η σέλα. Αν και οι σέλες είναι ίδιες, δεν έχουν το ίδιο σκάψιμο. Η προηγούμενη είχε εδώ πέρα ένα μαξιλαράκι και πήγαινε προς τα πάνω. Αυτό, για όσους έχουν δει το review πριν από ένα χρόνο που έκανα στο προηγούμενο μοντέλο, το θεώρησα αρνητικό, γιατί ήταν ψηλή σέλα και ήταν πολύ δύσκολο συνέχεια να περνάω και να κάθομαι. Οπότε έλεγα, άμα ανεβοκατεβαίνω όλη μέρα από αυτή τη σέλα, είναι λίγο πρόβλημα. Εδώ όμως η σέλα έχει πάρει την κατιούσα, χωρίς να γλιστράει ο αναβάτης μπροστά κάτω. Το μαξιλαράκι που σήκωνε το πίσω κομμάτι δεν υπάρχει και έτσι η σέλα είναι πολύ πιο άνετη. Αυτές λοιπόν οι αλλαγές, και κυρίως η αλλαγή που υπάρχει από την αλουμινένια ποδιά, την υποβάθμιση δηλαδή σε πλαστική και την υποβάθμιση στο πίσω αμορτισέρ, μας δώσανε όλα τα πλεονεκτήματα που έχει αυτό το μοντέλο έναντι του προηγουμένου και δεν μπορείτε να τα δείτε. Δηλαδή, καλύτερος κινητήρας, δυνατότερος και ελαφρύτερη μοτοσικλέτα. Έτσι, αυτά είναι πολύ σημαντικά πράγματα, και για να γίνουν όλα αυτά μαζί με τις ψηλοδιαφορές, διακόπτες, προγράμματα κλπ, τα οποία Eiswein Klein βγήκανε ουσιαστικά όλα τα λεφτά, διότι το μηχανάκι πουλιέται ακριβώς στην ίδια τιμή με το προηγούμενο, από την υποβάθμιση της ποδιάς και από την υποβάθμιση του αμορτισέρ. Ωραία. Και λέμε τώρα όλα εντάξει. Γιατί δεν κλείνει αυτό? Γιατί πάτησα το alarm. Πατάω το alarm, κλείσε, μπράβο. Νόμιζα ότι είχα πατήσει το flash, είχα το τσικουτσούκου. Zondes K368. Φοβερό μηχανάκι. Ένα μηχανάκι με μια αισθητική πολύ μεγάλη, θα έλεγα, έτσι λίγο, ειδικά στη μούρη. Το υπόλοιπο θυμίζει το 350 το E, η μούρη όμως είναι πάρα πολύ μεγάλη. Κατά τις ζώντες που έχω δει είναι το κεφάλι της όρκας της φάλαινας, κατά κάποιους άλλους είναι το δράκος από το εκπαιδεύω το δράκο μου, μοιάζει και με τα δύο, είναι μία αλήθεια, αλλά όπως και να έχει είναι ένα εξαιρετικό σκούτερ, το οποίο έχει πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Ξεκινώντας από τον εξοπλισμό αυτής της μοτοσικλέτας, να πω ότι έχουμε έτοιμη θέση για το box πίσω, έχουμε τα μεγάλα χερούλια, έχουμε θέση για δύο αναβάτες με πάρα πολύ άνεση και αρκετό χώρο κάτω από τη σέλα, ο οποίος ανοίγει με κουμπί από εδώ, όπως με κουμπί από εδώ ανοίγει και ο χώρος των καυσίμων. Είναι υδραυλικός ο χώρος κάτω από τη σέλα, χωράει δύο full face κράνη και χωράει και ανάμεσά τους και διάφορα άλλα πράγματα. Συνεχίζοντας τον εξοπλισμό, θα δούμε ότι έχουμε πολύ μεγάλες χούφτες όπου προστατεύουν από το κρύο κυρίως, γιατί φυσικά αυτό το μηχανάκι δεν είναι για εντουράδες. Έχουμε ένα ρολόι το οποίο είναι TFT, έχει διάφορα interface, έχει αρκετές πληροφορίες, έχει διάφορους χιλιομετρητές, έχει αρκετά πράγματα τα οποία εν πάση περιπτώσει τα προγράμματά του όλα τα χειριζόμαστε από εδώ πέρα, από το αριστερό μας χεράκι. Επίσης έχει και τη ζελατίνα που ανεβοκατεβαίνει ηλεκτρικά, έχουμε τα USB port εδώ πέρα, έχουμε δύο απίθμενα ντουλάπια, πραγματικά παιδιά απίθμενα, δηλαδή θα σας δώσω να καταλάβετε τι εννοώ με αυτά τα δύο ντουλάπια. Κοιτάξτε, χάνεται το χέρι μου μέσα, χωράει 1,5 λίτρο μπουκάλι νερό η κάθε μία πλευρά. Και εδώ έχει επίσης και άλλα, έχει και μπρίζες εδώ πέρα, έχει και άλλα έξτρα το πάνω USB. Λοιπόν, έχει χειρόφρενο, το οποίο πιάνει από εδώ πέρα, μαγκώνει δηλαδή τη μανέτα. Είναι ένα μηχανάκι με μονόδιπλο stand, είναι όλα ωραία. Τι γίνεται τώρα με τον κινητήρα του? Θα έλεγα ότι είναι ο 368 που ξέρουμε από το J, που το έχουμε κάνει βίντεο. Αυτό φυσικά δεν το έχουμε αγριέψει, είναι εντελώς καινούργιο το μηχανάκι. Αλλά θα έλεγα ότι στο μέχρι εκεί που το πήγαμε, διακριτικά γιατί είναι εντελώς καινούργιο το μηχανάκι, μου φαίνεται ότι είναι πιο δυνατό. Γιατί έχει μικρότερη μετοπική επιφάνεια για 1002 λόγους, αλλά εγώ το αισθάνομαι σαν πιο δυνατό μηχανάκι και οι αισθήσεις μου τις εμπιστεύομαι παραπάνω από ό,τι εμπιστεύομαι τα χαρτιά. Επισήμως είναι 368 κυβικά, 39 άλογα σε 7.500 στροφές, 40 NM σε 6.000 στροφές, 17 λίτρα τεπόιστο, κατανάλωση 3,4 λίτρα τα 100 χιλιόμετρα. Ένα μηχανάκι γενικά το οποίο είναι 193 κιλά με τα υγρά του. Ωραία. Φρένα. Έχουμε πολύ ωραία φρένα μπροστά,
Jose Juan. Έχουμε και τα φρενάκια πίσω, φυσικά έχουμε το ABS και το μηχανάκι φρενάρει καλά. Φρενάρει καλά όμως κυρίως γιατί έχει πλήρες πυρούνι. Έχει πυρούνι από κάτω μέχρι πάνω, δηλαδή τιμονόπλακα, πυρουνόπλακα και ουχής σταυρό. Άρα έχουμε μία και το τιμόνι πηγαίνει προς πίσω. Έχουμε μία μοτοσικλέτα η οποία είναι δυνατή, elegant και αρκετά καλά εξοπλισμένη. Για ποιον κάνει τελικά? Προφανώς όχι για αυτούς που θα ήθελαν να πάρουν ένα μηχανάκι σαν το G368, αλλά για αυτούς που θέλουν να πάρουν το K368. Δύο διαφορετικά πράγματα με την ίδια μάρκα και τον ίδιο κινητήρα, θέλω να πιστεύω. 368 κάπα. Στριτάδικο μηχανάκι, άνετο, με την πυρουνάκλα και αυτό μπροστά. Τα φρένα λίγος πολύ είναι ίδια, ο κινητήρας λίγος πολύ είναι ίδιος, αλλά το μηχανάκι είναι τελείως διαφορετικό. Το άλλο είναι το κάπα είναι ένα στριτάδικο μηχανάκι με ένα περίεργο στυλάκι που θυμίζει, είπαμε, τον Toothless, το δράκο, από το εκπαιδεύστε το δράκο σας. Ένα μηχανάκι με πάρα πολύ μεγάλο χώρο και αυτό κάτω από τη σέλα, με μεγάλα ντουλάπια, αλλά δεν έχει γάντζο. Αντιστοίχως όπως έχει αυτό. Προφανώς δεν είναι για να κάνεις εξορμήσεις εκτός δρόμου το κάπα, άλλωστε δεν προβάλλει ότι είναι, διότι αν πέσει, επειδή δεν υπάρχει κανένα κάγκελο γύρω-γύρω, είναι αρκετά επιρρεπές και ένεκα ότι είναι και χρωματισμένο έτσι σκουρόχρωμο, θα γίνει κάπως, να το πω διακριτικά, σαν της πόπης θα γίνει το μηχανάκι γύρω-γύρω. Τι κοινό έχει το κάπα? Το κάπα έχει ανθρώπους που θέλουν ξεκάθαρα να κινούνται μόνο στο δρόμο, ανθρώπους που θέλουν να έχουν ένα στυλ και ένα γρήγορο σκούτερ, γιατί προφανώς η μετοπιαία του επιφάνεια είναι πιο μικρή από αυτήν εδώ, και θέλουν ένα μηχανάκι να μπορεί να υποστηρίζει ένα κάπως ελεγκανέζικο πρεστίζ. Αυτό είναι το κοινό του κάπα. Επίσης είναι κατά τι φτηνότερο. Κοστίζει λιγότερα λεφτά, οπότε αν κάποιος δεν έχει σκοπό και χρηστικά, να το πούμε τελείως, να πάει εκτός δρόμου ή να πάρει αυτή τη μοτοσυκλέτα επειδή του αρέσει πολύ, δεν υπάρχει λόγος να δώσει τη διαφορά. Παίρνει το κάπα. Το 38, τώρα το 368 το G αυτό εδώ πέρα, σας είπα εγώ για ποιο λόγο το πήρα. Εγώ το θέλω για τα χωράφια και για διαδρομές που κάνω καθημερινά, είναι ιδανικό για εμένα, οπότε εγώ θα τα έδινα σε κάθε περίπτωση αυτά τα παραπάνω χρήματα. Ούτως ή άλλως ένεκα το τι με κανάλι, προφανώς θα το πήρα πιο φτηνά από τον κουμπάρα μου που τα αγόρασα από ότι θα το έπαιρνε ο μέσος αγοραστής, και φυσικά μου αρέσει. Δηλαδή μου αρέσει οπτικά και είναι και το ιδανικό για να κάνω τη δουλειά μου. Το κοινό του εδώ είναι οι άνθρωποι που κάνουν αυτό που κάνω και εγώ, γυρνάνε στα χωράφια, κάνουν μεγάλες διαδρομές, και οι άνθρωποι που τους αρέσει και θέλουν να το βλέπουν. Λοιπόν, και όπως βλέπετε είναι αρκετά πουλημένο, όποτε έρχονται γίνονται ανάρπαστα. Χωρίς να σημαίνει ότι και το 368 κάπα δεν βλέπω αρκετά κάπα να γυρνάνε γύρω μας. Γεωργία. Ναι, λοιπόν το κάπα το 368 ήταν ένα εκπληκτικό μηχανάκι. Αυτό όμως είναι ένα κάτι παραπάνω. Αυτό ακριβώς που είπε ο Γιάννης, είναι για άλλων τύπων ανθρώπων και άλλη εργασία. Π.χ. για κάποιον που θέλει να πάει στα δικαστήρια, να είναι λίγο νομικός, να βάλει το κουστούμάκι του, να πάρει εκείνο το μηχανάκι αντί να πάρει από κάτω. Κάποιοι άνθρωποι δεν κάνουν όλες αυτές εδώ πέρα τις ταρζάνιες που κάνουμε εμείς. Για ποιο λόγο να δώσουν παραπάνω λεφτά να πάρουν αυτό το μηχανάκι? Το άλλο μηχανάκι τους είναι πιο ιδανικό. Για μας όμως είναι αυτό, γιατί κάνουμε ταρζανιές, κυρίες και κύριοι, και δεύτερον γιατί μας αρέσει αυτό το στυλ. Μας αρέσει αυτό το look. Περισσότερο από το άλλο. Αυτό δεν πάει να πει ότι το άλλο δεν είναι καλό μηχανάκι. Είναι πάρα πολύ ωραίο μηχανάκι. Επίσης, η θέση οδήγησης, θεωρώ, σε αυτό το μηχανάκι για μένα είναι λίγο πιο ανεβασμένη και λίγο καλύτερη. Αυτά. Εγώ θα διαφωνήσω σε αυτό. Ναι. Θα μπερδέψουμε το κοινό τώρα. Ναι. Αλλά το άλλο, ναι, η θέση οδήγηση είναι καλύτερη. Αλλά στο ανέβα-κατέβα, το άλλο ως πιο χαμηλό μηχανάκι είναι πιο εύκολο στο ανέβα-κατέβα. Ναι. Είναι στο ανέβα-κατέβα, ναι. Αλλά στην οδήγηση πάνω θεωρώ ότι αυτό είναι λίγο καλύτερο. Ένεκα το ότι δεν είμαστε σε review, αλλά είμαστε σε γκάρα σε episode, δεν μπορώ να φέρω και το Duck Hunter. Αχ, τι κρίμα. Τις έχεις μαζί έτσι τις πάπιες εδώ πέρα.
να μας κάνετε like αν σας άρεσε το βίντεο, να γράψετε ένα σχόλιο, να γραφτείτε στο κανάλι μας, δηλαδή έτσι να βοηθήσετε λίγο την κατάσταση για να γίνουμε και εμείς καλύτεροι, και πάνω απ' όλα να γίνετε members στο κανάλι μας, subscribers. Θα δείτε τα πλεονεκτήματα αν επισκεφτείτε το κανάλι μας, δεν είναι τίποτε το ιδιαίτερο, θα μας βοηθήσει πάρα πολύ εμάς και εσείς θα δείτε πολλά πράγματα έξτρα από αυτά που βλέπει ο μέσος άνθρωπος. Θα δείτε την μοτοσικλέτα από τα μέσα της. Member λοιπόν στα κόκκινα φεγγάρια είναι για τους φανατικούς μόνο της μοτοσικλέτας. Να είσαστε καλά, ήταν η Γεωργία, ο Ιωάννης από τα κόκκινα φεγγάρια Motorcycle Rock Show. Ευχαριστούμε πολύ που μας είδατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ξέρω ότι με βλέπετε για τη Γεωργία. Ναι. Αλλά θέλω να σας πω ότι και εγώ κάποτε δεν ήμουν γέρος άνθρωπος, ήμουν νέος και ωραίος. Κάποτε ήμουν πουλί και με θέλανε πολύ. Ενώ εγώ είμαι. Το έχει πει και η Μίτση. Το έχει πει και η Μίτση. Σαν τη Μίτση δεν υπάρχει. Καλά. Πίτσι Μίτση με τη Μίτση.